να πέσει να το πάνω, Ποιος το κοιτάς να... Άρα και πέσω. Κάτσε να πάμε δούμε. Γιατί δεν το κάνετε. Πάτε εσείς να τη σκόσετε. Καλά είναι. Λέγε. Λοιπόν λέμε για κανένα 10 κιλά τηγανιτές πατάτες. Άλλο. Μήπως θέλετε βραστές για οικονομία. Άλλο. Τι να τάξεις τώρα. Ταξάμε τον Ολυμπιακό σωτήρι. Όλοι στο γήπεδο του Ολυμπιακού. Δεν θέλετε. Θα πάμε όμως, θα πάμε. Ένα τραπέζι σε όλους τους φίλους και συγγενείς. Το μαγαζί που ξέρω εγώ και ο αδελφός μου. Όχι, Άλλο. Μια Ουκρανία θέλουμε. Πληρωμένα τα πάντα τίποτα, 15 κιλά παϊδάκια. Κάτσα. Άντε πάλι.